Ξεκινώντας, να ενημερώσω πως δεν είμαι επαγγελματίας υγείας, ούτε διατροφολόγος. Οι πληροφορίες στο βίντεο αυτό προκύπτουν από προσωπική έρευνα. Για αλλαγές στον τρόπο διατροφής σας, μπορείτε να συμβουλεύεστε τον ή την επαγγελματία υγείας της επιλογής σας. Όταν το Νοέμβριο του 2014 ανέβασα ένα βίντεο για τη χορτοφαγία, έλαβα έντονο ενδιαφέρον και πολλές ερωτήσεις. Μεταξύ αυτών, έλαβα και πολλές προσβολές. Ωστόσο, αυτό θα το δούμε εκτενέστερα σε άλλο βίντεο. Μία εκ των ερωτήσεων που έλαβα λοιπόν ήταν για την βιταμίνη K2. Συγκεκριμένα, ο χρήστης Βασίλης Μουριάδης με ρώτησε «Από πού θα πάρουμε την βιταμίνη K2?» Σπάνια λαμβάνω πραγματικά σοβαρές ερωτήσεις πάνω στο θέμα της χορτοφαγίας και η ερώτηση αυτή ήταν μια ευχάριστη πρόκληση να την απαντήσω. Παραδέχομαι ότι ενθουσιάστηκα που έλαβα μια ερώτηση διαφορετική από ερωτήσεις του τύπου «Γίνεται να ζεις χωρίς κρέας?» Πώς να απαντήσεις, Θεέ μου, σε κάτι τέτοιο? Γι' αυτό και του υποσχέθηκα ότι θα φτιάξω ένα βίντεο επί τούτου. Επιτέλους, η ώρα αυτή έφτασε. Καταρχήν, να πούμε 2 λόγια για το τι είναι αυτή η βιταμίνη, πού συναντάται και τελικά πώς την αποκτάμε όταν είμαστε χορτοφάγοι. Οι περισσότεροι ίσως δεν έχετε ακούσει καν για τη συγκεκριμένη βιταμίνη. Αν όμως είστε γονείς ή πρόκειται να γίνετε σύντομα και σας αρέσει να σκαλίζετε τα πράγματα λιγάκι παραπάνω, ίσως έχετε ακούσει για την ένεση βιταμίνης K που γίνεται προληπτικά στα νεογνά, στα περισσότερα μεευτήρια. Ο βασικός ρόλος της βιταμίνης K είναι να δίνει πυκτικότητα στο αίμα, κάτι που είναι εξαιρετικά σημαντικό, αφού αν δεν υπήρχε αυτή, με κάθε εκδορά στο δέρμα μας θα κινδυνεύαμε να χάσουμε τη ζωή μας, αν το αίμα δεν είχε τη δυνατότητα να πίζει. Επίσης λειτουργεί ως μετατροπέας πρωτεϊνών, ώστε να τους δώσει την ικανότητα να δεσμεύουν ασβέστιο. Η βιταμίνη K χωρίζεται σε 2 κατηγορίες. Η πρώτη είναι η βιταμίνη K1, που συναντάται κυρίως σε φυτικές τροφές. Και η δεύτερη είναι η βιταμίνη K2, που είναι ζωικής προέλευσης. Η ίδια η βιταμίνη K2 χωρίζεται σε διάφορες ακόμη υποκατηγορίες, με βασικότερες την MK4 και την MK7. Και εδώ τίθεται το ερώτημά μας σήμερα, αφού η K2 είναι κατά βάση στα ζωικά προϊόντα, αν κάποιος τα έχει αποκλείσει από την διατροφή του, πού αλλού μπορεί να τα βρει? Η ερώτηση αυτή εύκολα μπορεί να απαντηθεί με την εξής αντερώτηση. Τα ζώα πού την βρίσκουν? Η απάντηση, την παράγουν. Και ερχόμαστε τώρα στο ζώο που μας ενδιαφέρει πιο πολύ. Ο άνθρωπος μπορεί και αυτός να παράξει βιταμίνη K2? Η αλήθεια είναι πως η βιταμίνη K2 προκύπτει ως υποπροϊόν βακτηρίων στα έντερά μας από την μετατροπή της βιταμίνης K1. Καλά ακούσατε. Η K2 ουσιαστικά φτιάχνεται από την K1. Η μετατροπή αυτή γίνεται μεν με απόδοση μόλις 15%, ωστόσο οι πρασινάδες είναι τόσο πλούσιες σε βιταμίνη K1 που αν τις εντάξετε στο διαιτολόγιό σας σε τακτική βάση, θα έχετε απόλυτη επάρκεια. Επιπλέον, η βιταμίνη K2 που φτιάχνει το υπέροχο κορμί σας, έχει μεγάλο χρόνο ημιζωής. Αυτό σημαίνει ότι δεν χρειάζεστε μεγάλες δόσεις για να εξασφαλίσετε επάρκεια. Και επειδή η K2 είναι μια βιταμίνη λιποδιαλυτή, μια καλή ιδέα είναι στον μπρόκολό σας κάθε φορά να προσθέτετε και λίγο ομό λαδάκι για την καλύτερη απορρόφησή της. Ή μια χορταστική δόση γκουακαμόλε, καθότι το αβοκάντο είναι βασιλιάς. Αν παρόλα αυτά θέλετε να είστε σίγουροι ότι λαμβάνετε βιταμίνη K2 και από εξωτερικές πηγές, λαμβάνοντας υπόψη ότι η K2 είναι υποπροϊόν βακτηρίων, μπορείτε να εξασφαλίσετε καλές δόσεις καταναλώνοντας ζυμωμένα τρόφιμα,
όπως λαχανικά τουρσί ή κεφίρ σόγιας. Και τώρα που έγινε καπνός κάθε ανησυχία μας για την βιταμίνη K2, μπορούμε να ασχοληθούμε με πιο φλέγοντα ερωτήματα υγείας σε αυτή τη ζωή, όπως αυτό της χρόνιας φλεγμονής.